Αυτοί λοιπόν είναι οι τίτλοι των ειδήσεων όπως έχουν καταγραφεί σήμερα από την δημοσιογραφική ομάδα του Center TV. Και πάμε να ξεκινήσουμε με ένα ζήτημα. Η σημερινή εκπομπή και στα δύο μέρη ασχολείται με το ζήτημα της εκπαίδευσης. Στο πρώτο μέρος έχουμε τη χαρά και τιμή να έχουμε μαζί μας τον Αργύρη Μιστακίδη, εκπαιδευτικό φροντιστή. Κατά καιρούς έχετε αναμειχθεί και με τα συνδικαλιστικά των φροντιστηρίουχων, κύριε Μιστακίδη, με αφορμή ένα άρθρο του για το Εθνικό Απολυτήριο και για την ψύχωση διαρκείας της ελληνικής κοινωνίας για το χαρτί ανεξαρτήτως ουσίας, σε μια εποχή που η ουσία είναι που κάνει τη διαφορά και όχι το χαρτί αυτό καθ' αυτό. Χαίρετε, κύριε Μιστακίδη. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Τιμή και χαρά δική μου, κύριε Σπιτσέρη. Χαίρομαι πάντοτε να βρίσκομαι στη φιλόξενη γωνιά του Σέντερ, που σε βάθος χρόνου έχει δείξει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για όλα αυτά τα θέματα τα εκπαιδευτικά, που είναι θέματα πραγματικής ουσίας, θεωρώ και πιστεύω, γιατί πάνω σε αυτά στηρίζεται και η εξέλιξη μελλοντική της κοινωνίας μας. Και νομίζω ότι περιγράψατε με τον καλύτερο τρόπο αυτό που ήθελα να θέσω μέσα από το άρθρο στο οποίο αναφερθήκατε, ότι γενικότερα έχουμε περάσει μια εποχή πολλές δεκαετίες, κλείνουμε το μισό αιώνα κοντά, όπου προσανατολιστήκαμε στον τύπο, στο χαρτί για το χαρτί και χάσαμε την ουσία. Και αυτό αρχίζει να έχει αντίκτυπο, γιατί μας αφήνει ουραγούς σε εξελίξεις οι οποίες γίνονται σε ένα διεθνές επίπεδο. Πάμε να τα πάρουμε από την αρχή. Καταρχάς, Εθνικό Απολυτήριο. Πώς το βλέπετε ως στόχο, είναι σωστός κατά βάση, και με ποιο τρόπο επιδιώκεται αυτός να θεσπιστεί και να σχηματοποιηθεί σε αυτή τη χώρα? Κοιτάξτε, επί της ουσίας και επί της αρχής είναι μια σωστή πρόθεση να μπορέσουμε επιτέλους μέσα από το χαρτί του Λυκείου, το απολυτήριο του Λυκείου, που έχει καταντήσει κενό περιεχομένου, το οποίο δεν του δίνει κανείς σημασία, δεν πιστοποιεί πια τίποτα. Δηλαδή το ξέρουμε όλοι, να έχουμε ένα απολυτήριο το οποίο από μόνο Κάποτε οι εγγράμματοι ήταν οι απόφοιτοι του εξατάξιου γυμνασίου. Έτσι ήταν εγγράμματοι. Και ήταν και επί της ουσίας εγγράμματοι. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι είχαν εκείνο το απολυτήριο ήξεραν κάποια πράγματα, είχαν κάποιες δεξιότητες. Πιστοποιούσε εκείνο το χαρτί ότι είχαν κάποιες δεξιότητες. Το σημερινό χαρτί αυτό του Λυκείου, το απολυτήριο του Λυκείου, είναι σχεδόν κενό περιεχομένου. Άρα όντως υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα να αποκατασταθεί η αξιοπιστία αυτού του απολυτηρίου. Άρα επί της ουσίας, επί της αρχής μάλλον, επιβαλόταν να συμβεί και πρέπει να γίνει. Ο τρόπος όμως με τον οποίο πάει να υλοποιηθεί είναι, κατά την προσωπική μου γνώμη, εντελώς παράδοξος και άστοχος. Γιατί? Το γιατί. Θέλουμε να κάνουμε τις εξετάσεις αντικειμενικές. Τι θα πει αντικειμενικές εξετάσεις? Ότι θα εξεταζόμαστε όλοι εφήσεις όρις. Το εφήσεις όρις είναι δυνατόν να μην σημαίνει ότι θα γράψουμε όλοι τα ίδια θέματα την ίδια μέρα και ώρα? Είναι δυνατόν να σημαίνει ότι το ένα σχολείο θα γράφει το τάδε θέμα και το άλλο το δίνα? Δεν νομίζω. Και μάλιστα από πού? Από την Τράπεζα Θεμάτων. Τι είναι η Τράπεζα Θεμάτων? Είναι μια ανοιχτή δεξαμένη θεμάτων. Ωραία. Είναι τα θέματα που έχουμε δει να υπάρχουν στην Τράπεζα Θεμάτων και τα έχουμε δουλέψει αρκετά χρόνια. Θέματα του ύψους και του βάθους για το ίδιο μάθημα. Τη σώζει αυτή τη στιγμή μια διαδικασία που εξ ανάγκης επιβλήθηκε, η τριπλή κλήρωση. Δηλαδή, εάν κληρώσει κάποιο θέμα ο καθηγητής και δει ότι είναι υπερβολικό σε σχέση με αυτά που έχει διδάξει και έχει προλάβει να κάνει μέσα στον πολύ λίγο διδακτικό χρόνο, που πραγματικά είναι λίγος ο διδακτικός χρόνος, αλλάζει θέμα. Με την ελπίδα ότι το επόμενο θα είναι πιο βατό. Αν λοιπόν έχουμε την Τράπεζα Θεμάτων, η Τράπεζα Θεμάτων είναι και του ύψους και του βάθους. Πολλά θέματα, υπάρχουν πολλές αμφισβητήσεις ως προς την επιστημονική τους πληρότητα. Άρα σίγουρα αυτή τη στιγμή δεν είναι το εργαλείο το οποίο θα μας εξασφαλίσει την αντικειμενικότητα. Να θέσω όμως και μία άλλη παράμετρο. Όταν λες ένα μαθητή, αν σας πω εσάς, κύριε Σπιτσέρη, αυτά είναι τα θέματα στα οποία θα εξεταστείς. Θα κάνεις τίποτα άλλο εσύ? Και πόσο μάλλον ότι αυτός ο βαθμός ενδεχομένως να μετρήσει και για την εισαγωγή σου στην τριβοβάθμια εκπαίδευση. Από το να βλέπεις αυτά τα θέματα. Δηλαδή, υπάρχει μια υπονόμευση της διδακτικής διαδικασίας. Γιατί η διδακτική διαδικασία. Θα γίνω ένα μηχανάκι ακριβώς εκπαιδευμένο να απαντάει στα συγκεκριμένα θέματα. Με τον τρόπο το συγκεκριμένο. Και θα ζητήσω από εσάς, κύριε Μιστακίδη, να με ετοιμάσετε ώστε να είμαι
Άρα λοιπόν εκεί υπονομεύουμε την διδακτική διαδικασία. Γιατί κάνουμε τον μαθητή να προσανατολίζεται στην εκμάθηση της λύσης και όχι στη γνώση. Γιατί το ζητούμενο είναι να αποκτήσουμε τη γνώση και τη γνώση που θα αποκτήσουμε να την πιστοποιήσουμε με έναν αντικειμενικό τρόπο. Νομίζω δεν αντέχει στη λογική αυτό. Δεν ξέρω γιατί υπάρχει μια αιμονή με την Τράπεζα Θεμάτων. Υπάρχει βέβαια και μια διεθνής διάσταση, ο ΟΣΑ και επιταγές διεθνείς κλπ. Αλλά μου κάνει και εντύπωση βέβαια η μεγάλη σιωπή, η εκοφαντική σιωπή των παιδαγωγικών τμήματων. Εδώ πρέπει να πάρουν θέση. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα να έχεις μια διαδικασία προσανατολισμένη καθαρά στην εξέταση. Να θέσω και μια άλλη παράμετρο. Η εποχή μας είναι η εποχή της καινοτομίας. Ποιο είναι το ζητούμενο από την εκπαίδευση διεθνώς σήμερα? Να φτιάξει ανθρώπους έτοιμους να ανταποκριθούν σε ένα ταχαίως μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Ένα μεταβαλλόμενο περιβάλλον που αλλάζει με τέτοιους ρυθμούς που ο άνθρωπος δεν έχει ξαναζήσει. Το ζούμε καθημερινά. Δηλαδή, αν βάλουμε στο μυαλό μας αυτό που βλέπουμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Αν κάποιος μας έπιανε μία πενταετία πιο πριν και μας έλεγε, ξέρεις, θα μπορεί ο υπολογιστής σου να κάνει αυτά τα πράγματα, θα τον κοιτούσαμε προφανώς περίεργα, έτσι. Δηλαδή, τι μας δείχνει αυτό? Ότι ο ρυθμός των αλλαγών είναι τόσο καταιγιστικός που πρέπει να φτιάξουμε ανθρώπους έτοιμους. Όχι, η γνώση θα αλλάζει, η πληροφορία θα αλλάζει σε χρόνο ντετέ. Να ανταποκριθούν στον ρυθμό αφομοίωσης αυτής της καινούριας γνώσης. Και εμείς τι του λέμε? Εμείς θα σου στήσουμε και τα θέματα των εξετάσεων. Δηλαδή θα σε στείλουμε σε εξετάσεις που μόνο από αυτά μπορείς. Δηλαδή του στερούμε την ικανότητα να ανταποκριθεί στο απρόσμενο, στο απροσδόκητο. Τον εκπαιδεύουμε μάλλον να μην είναι ικανός να ανταποκριθεί σε αυτό. Ναι, και μετά όταν με το καλό βγει στην αγορά εργασία θα του πούμε ότι είσαι και άχρηστος, δεν μπορείς να τα καταφέρεις. Δεν θα το πούμε εμείς, θα το πει ο εργοδότης. Υπάρχει ένα σφάλμα λογικής. Για πολλά χρόνια, για δεκαετίες, είμαστε παγιδευμένοι στο αξιοκρατικό του συστήματος των εισαγωγικών εξετάσεων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Όμως. Στο αδιάβλητο να πω. Στο αδιάβλητο. Γιατί ναι, το αξιοκρατικό είναι υποσυζήτηση. Ναι, στο αδιάβλητο. Αυτό πώς το ξεπερνάει κανείς? Σε μια χώρα όπου έχουμε πολλούς λόγους να πιστεύουμε ότι όλα είναι μιλημένα, πουλημένα, εμπλέκονται μέσα κομματάρχες και διάφοροι. Πόσο εύκολο μπορεί να ξεπεράσει κανείς το αδιάβλητο του συστήματος? Το αδιάβλητο λοιπόν, αφού είναι το κεκτημένο, εκείνον λοιπόν να αντλήσουμε και με βάση αυτό να χτίσουμε το νέο τρόπο αντικειμενικής αξιολόγησης που θέλουμε στο Λύκειο. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Το μηχανισμό τον έχουμε. Ο μηχανισμός, ο τύπος των πανελλαδικών, γιατί καμιά φορά ακούει ο κόσμος πανελλαδικές και τρομάζει. Ναι, τρομάζει γιατί οι πανελλαδικές δεν είναι εξετάσεις πιστοποίησης γνώσης. Είναι διαγωνισμός εισαγωγής. Και η φιλοσοφία που θέτουμε τα θέματα είναι εντελώς διαφορετική. Αν λοιπόν πάρουμε τον μηχανισμό και τον προσαρμόσουμε σε θέματα πιστοποίησης γνώσης, δηλαδή θέματα που με βάση τη διδακτέα ύλη θα προσπαθεί το κάθε παιδί να ανταποκριθεί σε λογικής δυσκολίας και έκτασης θέματα, τα οποία θα ανταποκρίνονται σε αυτό που προβλέπει το ορολόγιο πρόγραμμα και η διδακτέα ύλη. Άρα τον μηχανισμό του αντικειμενικού τον έχουμε, είναι ο μηχανισμός των πανελλαδικών εξετάσεων, πρέπει να προσαρμοστεί ως προς τον τύπο σε θέματα πιστοποίησης γνώσης και έτσι θα αποδώσει μία αντικειμενική διαδικασία που δεν θα έχει πραγματικά παράπονο κανείς, γιατί όλοι θα γράφουν τα ίδια θέματα την ίδια μέρα, την ίδια ώρα και δεν θα μπορεί κανείς να προσάψει ότι εμείς τραβήξαμε το τάδε θέμα και ήταν. Ξέρετε, το έχουμε δει αυτό. Δηλαδή υπάρχουν θέματα που τραβιούνται από την κλήρωση και καμιά φορά ο εκπαιδευτικός ίσως δεν αντιλαμβάνεται το βάθος αυτού του θέματος, που λες δεν είναι δυνατόν. Καταρχήν, και ποιος άνθρωπος το έβαλε στην τράπεζα? Ένα, το κρατούμενο. Δεύτερον, μα δεν υπάρχει ένας μηχανισμός ελέγχου να πει ότι αυτό είναι ένα θέμα που δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που λέμε επίπεδο της Α λυκείου ή της Β λυκείου. Άρα λοιπόν εγώ λέω ότι υπάρχει ο μηχανισμός να γίνουν οι εξετάσεις με τον αδιάβλητο τρόπο των πανελλαδικών, αν προσαρμόσουμε τον τύπο σε εξετάσεις πιστοποίησης. Να δούμε δηλαδή τι έχει αφομοιώσει το κάθε παιδί από τη διδακτέα ύλη του κάθε μαθήματος. Αυτό όμως, αν μου επιτρέπετε, δεν μας λύνει κανένα πρόβλημα. Λύνει ένα πρόβλημα του να έχουμε ένα χαρτί αξιόπιστο, αλλά δεν λύνει κανένα πρόβλημα από το πρόβλημα της εκπαίδευσης και του εκπαιδευτικού συστήματος, το οποίο είναι ένα
πολύ βαθύ δομικό πρόβλημα, ένα πρόβλημα ουσίας, γιατί η εκπαίδευση δεν είναι τι εξετάζουμε, είναι τι διδάσκουμε, πώς το διδάσκουμε και γιατί το διδάσκουμε. Δεν αγγίζουμε τίποτα από αυτά. Και υπάρχει, κύριε Μισταγίδη, και το άλλο, ότι πια η υπόθεση της αριστείας έχει χαθεί. Όλα τα παιδιά είναι άριστα. Αυτό δηλαδή, κυρίως γίνεται στο γυμνάσιο. Ξεκινάει από το δημοτικό όλα 10. Ναι. Πάει στο γυμνάσιο όλα 20. Ναι. Και φτάνει κάποια στιγμή στο Λύκειο να ξεκαθαρίσει την ίστατη τιμή η Ήρα από το Στάρι, αλλά στο μεταξύ δεν υπάρχει εικόνα. Γιατί έτσι είναι. Αυτή η βαθμοθυρία και αυτή η αιμονή και η ψύχωση και με τους βαθμούς και δεν ξέρω για ποιους λόγους έχουν παραιτηθεί και οι εκπαιδευτικοί των δημόσιων σχολείων από την υποχρέωσή τους να βαθμολογούν κανονικά. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Εδώ γίνεται μία ζημιά. Δηλαδή πήγαμε να αποφύγουμε κάποια μοντέλα του παρελθόντος τα οποία υπερέβαλαν και έτσι δημιουργούσαν μια ξεχωριστή πίεση ψυχολογική στα παιδιά και από το ένα άκρο πήγαμε εντελώς στο άλλο άκρο, το οποίο δεν δίνει την δυνατότητα σε ένα παιδί να αυτοαξιολογηθεί, να καταλάβει ότι με αυτή την προσπάθεια που καταθέτω μπορώ να πάω μέχρι εκεί, που είναι βασική παράμετρο στην εκπαίδευση. Δηλαδή να δίνεις ανατροφοδότηση στο μαθητή, ώστε να μπορεί ο ίδιος να καταλαβαίνει με την προσπάθεια που καταβάλει που μπορεί να φτάσει. Με αυτό λοιπόν το στρεβλό τρόπο βγαίνει το παιδί από το γυμνάσιο με μια κεκτημένη ταχύτητα και μια κεκτημένη έπαρση, τολμώ να πω πολλές φορές, ότι εγώ με μία ώρα διάβασμα λαμβάνω 20, άρα όταν πάει στο Λύκειο και τρώει τις μικρές ή μεγάλες φαλιάρες σε εισαγωγικά και βλέπει ότι με τη μία ώρα δεν μπορεί να πάρει ούτε τη βάση, αρχίζει μέσα του και λέει μάλλον δεν φταίω εγώ, αλλά φταίνε όλα τα υπόλοιπα. Δεν δίνουμε το χρόνο. Και βέβαια αυτό πρέπει φυσικά και να αλλάξει, άρα να έχουμε έναν τρόπο σωστής αξιολόγησης, αλλά μέσα σε αυτό να προσθέσουμε για να κάνουμε και το σύστημα λίγο επίκαιρο. Η αξιολόγηση από μόνη της δεν κάνει τίποτα αν δεν προβλέπει και διαδικασίες διορθωτικές. Δηλαδή βάλαμε το διαγώνισμα, διαπιστώσαμε ότι το 80% έγραψε κάτω από τη βάση. Τι μηχανισμό έχει το σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα να το διορθώσει αυτό? Δεν θα έπρεπε να χτυπήσει ένα καμπανάκι αν κάποιος εκπαιδευτικός βάλει ένα διαγώνισμα και το 80% είναι κάτω από τη βάση, καμιά φορά και το 90%. Ναι, κάτι δεν πάει καλά. Υπάρχει κάποιος μηχανισμός στο σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα, όπως λειτουργεί, που να πει πρέπει να γίνουν 1, 2, 3, 4 διορθωτικές κινήσεις και να ξαναρθούμε σε μια εξέταση να δούμε πετύχαμε κάτι. Δεν υπάρχει κανένας τέτοιος μηχανισμός ανατροφοδότησης και διόρθωσης σφαλμάτων. Αυτό θέλει ένα σχεδιασμό πολύ λεπτό και πολύ επίκαιρο. Πρέπει να αξιοποιηθούν και σύγχρονα παιδαγωγικά δεδομένα. Δηλαδή δεν μπορεί ένα σχολείο να λειτουργεί με παιδαγωγικές μεθόδους που είναι τουλάχιστον ενός αιώνα πίσω. Γιατί μην γελιόμαστε, δηλαδή το πώς λειτουργεί μια αίθουσα διδακτική είναι και το 1930 να μπαίναμε σε ένα σχολείο. Πέραν από τους διαδραστικούς πίνακες θα βλέπαμε το ίδιο μοντέλο διδασκαλίας. Ένας δάσκαλος να μιλάει και από κάτω με σταυρωμένα τα χέρια να ακούν οι μαθητές. Βέβαια, εκείνη την εποχή ο δάσκαλος μάγευε περισσότερο τα παιδιά, γιατί τα παιδιά δεν είχαν πρόσβαση σε εικόνα, σε βιβλία, άρα αυτό που θα άκουγαν εκεί είχε και μία μαγεία, είχε και μία έλξη. Τη σημερινή εποχή που έχουν εθιστεί στην εικόνα, στους γρήγορους ρυθμούς, δεν ασκεί και καμία μαγεία, δεν ασκεί και καμία έλξη προς τους μαθητές. Γι' αυτό υπάρχει και αυτό το κλίμα τεράστιας απογοήτευσης, το οποίο διαπιστώνεται σε όλες τις μελέτες που έχουν καταγράψει. Δηλαδή, ό,τι καταγράφεται σε σοβαρή μελέτη που και το ΚΑΝΕΠ της ΓΕΣΕΕ κάνει και ο ΙΟΒΕ κάνει για το εκπαιδευτικό μας σύστημα, δείχνει μια βαθιά απογοήτευση όλων των εμπλεκομένων. Μαθητών, διδασκόντων, βαθιά απογοήτευση. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι και δεν είναι η πρώτη φορά που το αντιλαμβάνομαι, αλλά διαβάζοντας το δικό σας άρθρο βρέθηκα πάλι ενώπιον του ίδιου προβλήματος. Ουσιαστικά η εκπαίδευση χρειάζεται ένα restart από την πρώτη δημοτικού, μια αναθεώρηση γενικότερα της λειτουργίας της από την πρώτη δημοτικού μέχρι και τη γάμα λυκείου και από εκεί και μετά και αναθεώρηση στο τι τριτοβάθμια εκπαίδευση έχουμε, ποια θέλουμε, με ποια
Με ποιους στόχους? Πολύ σωστά το θέτετε και αυτό είναι και το νόημα του άρθρου, ότι και το Πανεπιστήμιο του αλλοιώσαμε την αποστολή. Ενώ το Πανεπιστήμιο είναι ο χώρος όπου υλοποιούνται τα όνειρα. Ξέρετε κάτι, κύριε Μιστακίδη, σέβομαι απολύτως αυτό που κάνετε, εσείς όλοι οι φροντιστές, και δεν το λέω επειδή είστε εσείς εδώ, κάνετε μια συγκεκριμένη δουλειά και σίγουρα και εσείς εισφέρετε από το δικό σας μετερίζει. Όταν όμως διαπίστωσα ότι υπάρχουν διαφημίσεις που παρακινούν τους φοιτητές των πανεπιστημιακών σχολών να κάνουν φροντιστήριο για να περάσουν τα μαθήματα, εκεί τρόμαξα. Εκεί κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Συμφωνώ μαζί σας ότι είναι απογοητευτικό. Γιατί, είναι τρελό. Είναι παρανοϊκό. Αν ο φοιτητής δεν ενεργοποιήσει την ικανότητά του μάθησης αυτοεκπαίδευσης, σημαίνει ότι χάσαμε το παιχνίδι. Όχι, το έχουμε χάσει πιο μπροστά. Έτσι είναι. Δηλαδή, αντί όταν περάσει πια στη διδοβάθμια εκπαίδευση να είναι ένας άνθρωπος με δεξιότητες ο οποίος να μπορεί να ανταποκριθεί και να προοδεύσει. Και να ανταποκριθεί και να έχει και τη θέληση στο γνωστικό αντικείμενο που θα σπουδάσει, πραγματικά να έχει θέληση να το σπουδάσει. Αν τον έχουμε προηγουμένως, επιτρέψτε μου τη λέξη, ευνοχήσει, το έχουμε περιφράξει στο μυαλό και τον έχουμε κάνει απλά ένα μηχανάκι ικανό να περνάει συγκεκριμένες εξεταστικές διαδικασίες, τότε αυτός ο άνθρωπος και θα τελειώσει. Εκεί θα αποφοιτήσει κάποια στιγμή. Συμφωνώ μαζί σας. Με φροντιστήρια πάλι. Και εκεί εδράζεται η ένστασή μου στον τρόπο που πάει να υλοποιηθεί αυτή η διαδικασία του εθνικού απολυτηρίου. Θα το χειροτερέψουμε αυτό με αυτή τη διαδικασία. Γιατί το είπαμε. Όταν σου παρουσιάζω τις λύσεις και σου λέω αυτά είναι, από αυτά θα πέσουν, το μόνο που θα κάνεις εναγωνιωδώς να αποστηθείς λύσεις. Τι θα έπρεπε να γίνει? Θα έπρεπε να πάμε... Πρέπει να περάσουμε στην εκπαίδευση του 21ου αιώνα. Η εκπαίδευση του 21ου αιώνα είναι ένα ζήτημα διεθνές, το οποίο το βασικό της χαρακτηριστικό είναι ότι πρέπει να φύγουμε από το σύστημα που είναι πληροφοριοκεντρικό και να περάσουμε σε ένα σύστημα που είναι δεξιοκεντρικό. Δηλαδή να βάλουμε το μαθητή να ενεργεί, να συμμετέχει την ώρα του μαθήματος ώστε να κατακτά δεξιότητες. Η πληροφορία είχε μία αξία τη δεκαετία του 20 και του 30, διότι δεν την κατήχανε πολύ. Αυτή τη στιγμή η αξία της πληροφορίας, αν δεν υπάρχει ικανότητα επεξεργασίας, είναι απολύτως μηδενική. Διότι όταν έχεις πρόσβαση σε άπειρη πληροφορία μέσω του διαδικτύου, το να ξέρω εγώ 5 ημερομηνίες ή 5 πράγματα, αν αυτά δεν δημιουργούν μία νοητική και νοηματική συνοχή μέσα μου, είναι δώρο ανάδωρο. Και αυτό ακριβώς κάνουμε, μην γελιόμαστε στην εκπαίδευσή μας. Προσπαθούμε, βλέπουμε το μυαλό των ανθρώπων σαν ένα δοχείο, στο οποίο προσπαθούμε να αδειάσουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε μέσα. Το οποίο δεν τους δημιουργεί, και βέβαια και είναι και ένα σύστημα το οποίο δεν έχει οργανωθεί και σωστά, δηλαδή η γνώση δεν έχει και μία συνέχεια, τα διάφορα γνωστικά πεδία είναι ασύνδετα και αυτό που οδηγεί στην πλήρη απομάγευση του πιο πολύτιμου αγαθού του ανθρώπου που είναι η γνώση. Άρα κλειδώνουμε τους μηχανισμούς μάθησης και δεν δίνουμε το κίνητρο στο παιδί να ανθίσει μέσα από αυτή τη διαδικασία. Αυτό το σύστημα είναι δεδομένο ότι είναι αναχρονιστικό. Πρέπει να περάσουμε σε ένα σύστημα δεξιοκεντρικό, το οποίο θα βάλει τον μαθητή σε ρόλο να ενεργεί την ώρα του μαθήματος, γιατί αυτό δείχνουν ότι όλες οι μελέτες, ότι μαθαίνεις όταν κάτι σε ενδιαφέρει, σε κινητοποιεί να ενεργήσεις. Αυτό είναι δηλαδή κοινός παιδαγωγικός τόπος. Αλλά δυστυχώς, από όσα ακούμε και βλέπουμε, απέχουμε πάρα πολύ από το να γίνει μια εκπαιδευτική πραγματικότητα. Είναι ευθύνη πολλών παραγόντων. Κύριε, υπάρχει κάπου όμως φταίει και ο Χατζημητρής. Υπάρχει μια ελληνική κοινωνία η οποία έχει παγιδευτεί σε τον αυτοσκοπό της απόκτησης του χαρτιού. Σίγουρα είναι συλλογική, βέβαια. Βλέπετε κάτι να αλλάζει εδώ? Βλέπετε, γιατί έρχεστε κάθε χρόνο σε επαφή με πολλούς γονείς που φυσικά έχουν τον καημό τα παιδιά τους να κάνουν αυτό που επιθυμούν στη ζωή τους. Και αυτό είναι απολύτως σεβαστό και είναι σωστό να γίνεται. Έχετε αντιληφθεί ότι κάτι μπορεί να αλλάζει στην νοοτροπία αυτή? Σίγουρα υπάρχουν κάποιες ακτίδες φωτός, αλλά δυστυχώς δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος ότι ο ρυθμός με τον οποίο κυοφορούνται αυτές οι αλλαγές είναι ο ρυθμός που χρειάζεται για να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις των καιρών. Δηλαδή υπάρχει μια κοσμογονία
Γενικά, νομίζω ότι το διαπιστώνετε κι εσείς, είμαστε μια κοινωνία αυτοαναφορική, δηλαδή κλείνουμε τα μάτια μας, ασχολούμαστε με επουσιώδη πράγματα, ενώ γύρω μας γίνονται κοσμογονικές αλλαγές και αντί να δούμε λίγο πέρα από το καβούκι μας και πώς μπορούμε να δώσουμε μια πνοή που θα ωφελήσει τους πάντες, κλεινόμαστε σε μια αυτοαναφορικότητα η οποία δεν επιτρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα. Να δούμε να ανεβαίνουμε ένα σκαλοπάτι συλλογικά. Δεν είναι θέμα ούτε αν είναι η Νέα Δημοκρατία, ούτε αν είναι το ΠΑΣΟΚ, ούτε κανείς. Δεν είναι θέμα ποιος θα πιστωθεί την επιτυχία. Είναι ότι συλλογικά πρέπει να πιστωθούμε την επιτυχία, να βρεθούμε σε μια πιο ανταγωνιστική θέση. Αυτό φαίνεται και από τα... Έχουμε πάρα πολλούς απόφοιτους. Έχουμε την τελευταία δεκαετία έναν απίστευτο αριθμό διδακτόρων, μεταπτυχιακών. Θα έπρεπε με τέτοιο αριθμό να έχουμε μια καινοτόμα σκέψη και μια παραγωγική εκρηκτικότητα σε όλα τα επίπεδα, τα οποία θα μας αφήνει με το στόμα ανοιχτό. Βλέπετε όμως ότι αυτό δεν γίνεται, γιατί η εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα, από το δημοτικό μέχρι και το διδακτορικό ακόμα, είναι συλλογή τίτλων. Τυπολατρική. Ακριβώς. Δηλαδή, τίτλων. να πάρω το διδακτορικό, εκείνο πραγματικά μου δημιουργεί τεράστια απορία. Να πάρεις διδακτορικό για να πάρεις μόρια. Είναι δυνατόν, δηλαδή, ο σκοπός της διδακτορικής διατριβής να είναι η συλλογή μορίων για να βρεθώ σε μια πλεονεκτική θέση στο δημόσιο? Σήμερα ήρθα αντιμέτωπος με την εξής πληροφορία. Μου είπε ένας φίλος ότι είναι μια γνωστή μου που θέλει να πάρει διδακτορικό. Και το ρωτάω πού. Λέει δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία? Ναι, δηλαδή, στο διδακτορικό πρέπει να ξέρεις τι θες. Αν δεν είσαι προσανατολισμένος, όχι με ακρίβεια από την αρχή, αλλά δεν γίνεται να θέσει ένα διδακτορικό οπουδήποτε. Έτσι είναι. Το διδακτορικό είναι μια ειδίκευση η οποία αποσκοπεί σε μια πρωτότυπη έρευνα σε διεθνές επίπεδο, το οποίο αν δεν έχει στόχευση και δεν ξέρεις γιατί το ξεκινάς, βλέπετε είναι αυτό που περιγράφουμε και συζητάμε, η τυπολατρεία. Το χαρτί για το χαρτί και όχι για την ουσία. Υπάρχουν όμως κοινωνίες, το προβάδισμα το έχει αυτή τη στιγμή η Ασία, η Κίνα αφήνει έτη φωτός πίσω τους πάντες, γιατί ακριβώς αν δούμε τις λίστες, το τι έχει κάνει η Κίνα στα πανεπιστήμια της, θα διαπιστώσουμε ότι μέσα στα 20 χρόνια που έχουν περάσει έχει δημιουργήσει μια κοσμογονία στην έρευνα και στη γνώση. Θέλει φυσικά και χρηματοδότηση, αλλά ας μην γελιόμαστε, χρήματα πέφτουνε, αλλά το θέμα είναι πώς πέφτουνε και όταν πέφτουνε ποιοι τα διαχειρίζονται και αν αυτό το αποτέλεσμα που παράγουν είναι αντίστοιχο στο να αφήσει ένα όφελος και ένα αποτύπωμα στην κοινωνία. Χρειάζεται μια ορθή διαχείριση όλων αυτών των πραγμάτων, ώστε η τριτοβάθμια εκπαίδευση που μπορεί να αποτελέσει πραγματικό μοχλό για να πάμε ένα βήμα μπροστά, να το κάνει αυτό το βήμα. Γιατί αν δεν το κάνει αυτή, δεν μπορούμε να κερδίσουμε. Δεν έχουμε βαριές βιομηχανίες. Δηλαδή, αν δεν κερδίσουμε το στίχημα της καινοτομίας, που η καινοτομία αυτή τη στιγμή σε διεθνές επίπεδο μπορεί να υλοποιηθεί και με μέσα τα οποία δεν χρειάζονται να είναι ακριβά. Δηλαδή, βλέπετε τώρα έγινε η συζήτηση και με αφορμή την παρέλαση με τα drones. Τα drones είναι αντικείμενα, είναι κατασκευές οι οποίες δεν χρειάζεται, δεν είναι ένα αεροσκάφος το οποίο θα κοστίσει εκατοντάδες εκατομμύρια. Είναι τεχνολογίες που οι γνώσεις που έχουμε μπορεί να τις υλοποιήσουν. Αρκεί όμως να κρατήσουμε και τα παιδιά που κατακτούν αυτό και να μην τα χάσουμε, δηλαδή και να αμύψουμε και τους διδάκτορες καλά και να τους δώσουμε κίνητρο να πάμε μπροστά. Μια τελευταία ερώτηση. Τι λέτε, προλαβαίνουμε? Στο χέρι μας είναι. Δηλαδή κάθε κοινωνία όταν αφυπνιστεί, υπάρχουν δύο τρόποι αφύπνισης πάντα, ιστορικά, αυτό μας το δείχνει η ιστορία. Ή παθαίνεις τη μεγάλη καταστροφή και αφυπνίζεσαι, ή συνήθως αυτό γίνεται βέβαια. Δηλαδή στην πλειοψηφία. Ναι, υπάρχουν και χειρότερα βέβαια, ναι, που απευχόμαστε να συμβούν. Και από εκεί και μετά προσπαθείς να ξαναβρεις τον δρόμο σου, ή υπάρχει ένα συλλογικό αίτημα, το οποίο πρέπει μετεπιτάσεως να διαμορφωθεί, ότι εντάξει, το είδαμε ότι αυτό πάει μέχρι εδώ και δεν μπορεί να μας δώσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σαν κοινωνία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Θα βρεθούν οι φορείς που θα υλοποιήσουν το αίτημα. Καταρχήν να διαμορφωθεί αυτό το αίτημα, να ακουστεί κραυγαλαία, ώστε στη συνέχεια και το όποιο πολιτικό προσωπικό της χώρας να το αφουγκραστεί και να το υλοποιήσει. Θέλει προσπάθεια, θέλει υπομονή, αυτό μένει να φανεί και θα φανεί. Μάλιστα. Κύριε Μιστρακίδη, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Θέλω να πιστεύω ότι γιατί και το
άρθρο από καρδιάς ήταν γραμμένο και αυτή η κουβέντα πιστεύω ότι είναι από καρδιάς. Θέλω να πιστεύω ότι δεν λύσαμε κάποιο πρόβλημα, αλλά ενδεχομένως βάλαμε κάποιους. Δώσαμε κάποιο έναυσμα σε κάποιους ανθρώπους. Προβληματισμούς. Μα ο ρόλος ο δικός μας, εγώ θεωρώ ότι είναι ευθύνη του κάθε πολίτη, από το δικό του μετερίζει, αυτό που βλέπει ως παθογένεια να το καταθέτει. Δεν είναι δικό μας, δεν υλοποιούμε, δεν κάνουμε. Και παρακολουθείτε αυτή την παθογένεια μια ζωή. Και πραγματικά, όπως το είπατε, είναι από καρδιάς και είναι με πόνο, γιατί την εκπαίδευση την αγαπάμε και αγαπάμε και τα παιδιά με την έννοια ότι αυτό είναι το μέλλον της χώρας μας. Οπότε πρέπει να τις δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Το χρωστάμε στα παιδιά μας. Κύριε Μεστακίδη, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ.